Γεια σας παιδιά, Σπύρος Geek Gamer εδώ και γεια στους villagers. Ναι. Ελπίζουμε ότι κανένας villager δεν έπαθε τίποτα εκείνη τη μέρα. Ναι, και σήμερα έχουμε ακόμα ένα επεισόδιο στον κόσμο μας. Ναι. Και γιατί δεν μπορώ να παίξω? Λαγκάρι λόγω ρέκι, έτσι απλά. Λοιπόν, ας πάρουμε τα πιο σημαντικά πράγματα. Βασικά να δω, έχουμε armor. Έχουμε chestplate. Θα κάνουμε βασικά pickaxe και helmet. Crafting table. Ναι, και helmet. Και... όχι! Έκανα sword. Όχι. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον έκανα το helmet. Δεν πειράζει το πήκα και πας τα μαϊνάδια. Να μαϊνάρουμε. Και μόλις νύχτασε. Θα βγούμε με το σπαθί μας στο iron. Και θα πάμε σε εκεί την αράχνη μου. Πούμε και τα περίεργα. Αράχνη. Δεν βλέπω κιόλας. Δεν βλέπω. Έλα εδώ αράχνη. Αράχνη, έλα εδώ. Πού πας? Καλή. Δεν βλέπω. Να δούμε το brightness. Το έχουμε στο bright. Settings. Τόσο πολύ lag δεν έχω ξαναδεί. 8 FPS μόνο. Όχι. Το jump κλειστό για το βίντεο. Brightness το 0 ρε φίλε. Ποιος είμαι να βλέπω? Κοιτάξτε πόσο πιο λαμπρό είναι. Και λέω να κλειστούμε στο σπίτι μας. Ή να κλειστούμε στο σπίτι μας ή να πάμε για mine. Να δω εσύ τι θες. Θέλεις 18 potatoes. Καρότα. Έχω 10. Με 18 τα καταφέρουμε. Μακάρι να χάλα ένα ούλα που θα πάει. Βασικά άμα σκοτώσουμε άλλη μια αράχνη και μας δώσει 2 στους. Πόσο πιο φανερά φαίνεται. Πού είναι η φάρμα με τα καρότα? Καροτοφάρμα, πού είσαι? Να σε. Έχω ξεχάσει να παίζω Minecraft. Να με. Έχουμε άλλη καροτοφάρμα πουθενά. Enderman. Γιατί νομίζω ότι είχα 15 ποτέτες. Έχουμε έρθει σε αυτό. Έχω ξεχάσει να παίζω Minecraft τελείως. Λαγκάρι κιόλας λόγω βίντεο. Δεν τα έχω πάρει αυτά. Ας τα πάρουμε μιας και ήρθαμε.
Και άλλο chest plate. Καλά, το κρατήσουμε για όταν μας σπάσει. Ή όταν πέσουμε στη λάβα και χάσουμε το chest plate μας. Ποιο είναι το σπίτι μας? Δεν μπορώ να βγαίνω έξω από το σπίτι μου. Το χαμστέγια αράχνη. Αράχνη. Έλα εδώ ρακούλα. Πού πήγες? Μες στο νερό πήγες? Να κάνουμε τώρα και μια βουτιά. Ωραία φίλε. Πόσο άχρηστος παίζουμε αυτό το Minecraft. Αυτό είναι. Όχι, δεν είναι αυτό, αλλά εσύ είσαι εδώ. Άσε με να ζήσω μόνο. Τι έχεις με δεν έχεις στο μυαλό μου. Και πες μου ναι. Πάμε να κάνουμε το κρεβάτι μας και να κοιμηθούμε. Πες μου ότι είναι αυτό. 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 Είναι αυτό. Λοιπόν, θέλουμε μισό λεπτό το bed. Φτιάχνετε. Bed. Καλά το βγούμε. Ας πάρουμε πρώτα τα ξύλα. Να μέσα αυτά και αυτά και αυτά. Τα 3 obsidian, πού τα βρήκαμε? Νομίζω ότι τα είχαμε πάρει. Πολλά να ξαναεμφανιστεί. Ξέρω. Ναι, 1, 2. 1, 2. 2. 1, 2. 2 είπα, δεν θέλω σε ένα ψωμί. Ξουτ ψωμί, μπες μες στο σακί. Φύγε! Τελικά θα λυθεί. Βάλτε εδώ και το φτιάχνω το προϊέλες. Ωραία. Ναι. Ξέχασα τι θα... Λοιπόν, θέλω να... Βασικά... Ελάτε μέσα, villagers! Το βάλω ζητήχη και το βάλω και στις καταλήθες. Πω, είμαι τρελός. Σήμερα κάνω τρελά πράγματα. Από ό,τι βλέπετε, επειδή πήγαμε το χωριό στα seeds, δεν θα χρειάζεται... Τι? What? Τι συμβαίνει εδώ? Ελπίζω να το βλέπετε κι εσείς. Είναι ένα ζόμπι καβάλει σε μια κότα. Πολύ περίεργο ρε φίλε. Ένα ζόμπι πάνω σε μια κότα. Τώρα στην Αγελάδα. Δεν θα αφήσεις ζώα ζώα εσύ. Ας την Αγελάδα μου ησυχεί. Έτσι φύγε η Αγελάδα. Μην κάνεις ό,τι σου λέει. Τώρα θα πεις στο πρόβατο. Επιτέλους. Έπρεπε να σφάξω 2 ζώα για να σε σκοτώσω, παλιό ζόμπι. Πάνε τα ζωάκια μου. Και μ' άφησε και με 2 καρδιές ρε φίλε. Πόσο μου τις πάνε αυτά τα ζόμπι.
Μήπως είσαι... Μήπως είσαι εσύ? Εσύ είσαι, σε πέτυχα. Σε ευχαριστώ. Το πιο περίεργο θα ήταν να βλέπα ένα ζόμπι μαζί με μια αράχνη να έρχονται να με σκοτώσουν. Πόσο περίεργο θα ήταν αυτό, ρε φίλε. Ψωμιά έχω. Τι χάλια προσφορές έχεις εσύ. Εν τω μεταξύ ξέρω εγώ. Κάτσε να πάρουμε τους φούρνους. Έχουμε εδώ και τη λάβα μας, όλα καλά. Τι μου συμβαίνει αυτή τη στιγμή, ρε φίλε, πόσο κοντεύεις πες να είμαι. Φάε άψητες μπριζόλες και σε τιμωρία. Σκελετός! Τι κακό πάμε. Άουτς! Σκελετέ, ποιος οπότε θέλω να με βαράς. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε και subscribe στο κανάλι άμα θέλετε να βλέπετε τα καινούργια Minecraft βίντεο και τα λοιπά. Και αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας!